μπορούμε όμως να ακούμε το Άγιο Πνεύμα μέσα στην καρδιά μας να μας μιλά, να μας καθοδηγά, πρέπει προηγουμένως, ιδιαίτερα στα νιάτα μας, να μάθουμε να αναζητούμε το Άγιο Πνεύμα. Πνεύμα Άγιο, πνεύμα της αληθείας, ελθέ και σκήνωσον εν ημί, το βασιλεύ ουράνιο, και καθάρισον με από πάσης κυλίδους. Τεραγία Θεοτόκε, σώσον ημάς. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με. Μόλις βλέπει ο χριστιανός μέσα στην καρδία του οποιοδήποτε ρήπον, οποιοδήποτε εσχρόν, η κακότητα, η παράπονον ακόμα, η θυμών, η εκνευρισμόν, η ανταγωνισμόν, η κρίση, η κατάκριση, πρόσεχε πολύ αυτά, μας ξεγελούν όλους. Εάν δεν προσευχηθεί αμέσως να έρθει η χάρις του Αγίου Πνεύματος να καθαρίσει και το αφήσει, αφήνουμε έναν, αφήνουμε δύο, αφήνουμε τρία, έτσι δημιουργείται μέσα μας έναν μπετόν, το οποίο καλύπτει τη χάρη του Αγίου Πνεύματος. Και αυτόν ενεργεί μέσα μας. Δεν φεύγει ποτέ το Άγιο Πνεύμα. Μιλά μέσα μας. Δεν έχουμε αυτιά να το ακούσουμε. Αυτό είναι το τραγικό. Να μιλά μέσα μας το Άγιο Πνεύμα και εμείς οι Ελεηνοί να μην έχουμε αυτιά καθαρά.